Γεια σας παιδιά, πώς τι κάνετε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Το τελευταίο βίντεο του 23 παιδιά, έχω να πω ότι ήταν μια πολύ καλή χρονιά, πήραμε πάρα πολλούς subscribers. Όπως είπα θα παίξουμε Stumble guys. Αν θέλετε να υποστηρίξετε το κανάλι, αφήστε ένα like και ένα subscribe και τώρα πάμε στο βίντεο. Wait, να βάλω το skin, όχι το Mr. Beast, δεν θυμάμαι, το Dragon, κάπως έτσι λέγεται αυτό το skin. Είναι λίγο άχαρο, αλλά επειδή είναι special το βάζω. Είμαι λίγο ψωνάρα παιδιά. Έλα, πάμε. Έλα. Όπως είπαμε, ένα subscribe και ένα like, γιατί άμα θέλετε να με υποστηρίξετε, και το κυριότερο, δεν το είπα πριν, να φτάσουμε τους 100 subscribers. Είναι, τι να πω, προσπαθώ παιδιά από το 2020 να πάρω 10 subscribers, μετά 20 έλεγα θα πάρω 50 subscribers και τώρα έχω φτάσει να είμαι 90 και να θέλω να πάω 100. Βλέπετε, όταν πάω 100 θα θέλω να πάω 150. Μετά 200, έτσι πάει. Δεν ξέρω. Λέτε να βάλω στο description, να βάλω, ξέρω εγώ, στόχους και να βάλω όπως κάνουν και άλλοι, και να βάλω και καλά 100 check όταν θα τους κάνω, όταν θα βγάλω τους 100 subscribers. Επίσης, θέλετε να παίξω και Brawl Stars. Σας αρέσει το Brawl Stars? Γιατί είμαι καλός στο Brawl Stars, γι' αυτό λέω. Παλιά δεν μου άρεσε, έλεγα είναι βλακιά το Brawl Stars και τέτοια. Αλλά τώρα επειδή μου αρέσει και φοβόμουν να κάνω βίντεο Brawl Stars, γι' αυτό λέω μήπως θέλετε να παίξω Brawl Stars από την επόμενη χρονιά. Φυσικά δεν μπορώ να κάνω βίντεο κάθε μέρα, γιατί είναι και πολύ χρόνο στο edit. Τι άλλο, ναι, πείτε στο comments τι παιχνίδια θέλετε, άμα θέλετε Brawl Stars, και γενικά πείτε τι παιχνίδια θέλετε, δηλαδή δεν έχω πρόβλημα να μην πείτε. Πείτε κανονικά ότι θέλουμε π.χ. να παίξεις ξέρω εγώ, Free Fire. Να το πείτε όμως, να ξέρω, δηλαδή καταλάβατε τι εννοώ. Λοιπόν, τώρα πρέπει να συγκεντρωθώ στο παιχνίδι, γιατί πολύ έχω μιλήσει και δεν πιστεύω, είμαι μιλήσιος. Εγώ και οι φίλοι είμαστε οι μιλήσιοι και μιλάμε πάρα πολύ. Είμαστε μιλάωα και μιλήσιοι. Και είμαι πολύ μιλάωα, γι' αυτό δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Λέω ότι είμαι μιλάωα. Είμαι μιλάωα όντως, αλλά πέρασα ρε φίλε. Κι ας μην είμαι πολύ συγκεντρωμένος. Σας λέω, μιλάω πολύ, δεν μου κάνει καλό. Τέλος πάντων, έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω live και βίντεο. Τόσο καιρό έκανα αυτό που κάνουν όλοι στον καναπέ τους και βαριόμουνα και ξυνόμουνα. Ήταν λίγο ντροπή μου εκ μέρους μου. Δηλαδή ήταν όντως ντροπή μου, γιατί ήμουνα τόσο καιρό καθισιό. Το καλοκαίρι δεν έκανα ούτε ένα live. Στο προηγούμενο καλοκαίρι παιδιά είχα κάνει 500 live. Είχα κάνει πάρα πολλά live και τώρα δεν κάνω live. Βέβαια περιμένω να πάω και 100 subscribers. Μόλις πάω 100 θα κάνω περισσότερα βίντεο. Όχι. Αυτό δεν γίνεται. Αυτό είναι σίγουρα αδικία. Πόρε φίλε, ατυχία. Λοιπόν, αυτό ήταν διαφήμιση. Μπορεί να φάνηκε λίγο στο βίντεο, αν θα το έχω σβήσει μετά στην επεξεργασία. Κουτί. Μου δώσε skin. Να το βάλω γιατί είναι skin από την καινούργια, είναι καινούριο skin από την καινούργια season. Εγώ έχω να παίξω πολύ καιρό. Γι' αυτό. Πού είναι?
δεν μου πολύ αρέσει, να λέμε την αλήθεια. Πήρα και αυτό. Έχω πάρα πολλά skin από τότε που έχω να κάνω βίντεο, το προηγούμενο βίντεο Stumble Guys. Έχω πάρει περισσότερα skin. Γενικά τώρα καθυστερώ το βίντεο και νιώθω λίγο χάλια γι' αυτό. Αλλά δεν πειράζει. Άμα. Mr. Invisible. Για εμένα έπρεπε να έχει και τα αυτιά ρε φίλε. Στα γυαλιά. Είναι λίγο πρόβλημα. Αλλά εντάξει δεν πειράζει. Όπα. Επίσης, παιδιά, σας λέω, δεν μου κάνει καλό να μιλάω πολύ. Άμα μιλάω λίγο, μιλάω καλύτερα. Δηλαδή, ξέχασα να πω καλά Χριστούγεννα, καλή χρονιά, με υγεία, χαρά σε όλους. Το είπα και στο live το χθεσινό. Όσοι δεν πήγατε να το δείτε. Πρώτος ή δεύτερος. Είναι σίγουρα μέσα στην τριάδα. Ή πρώτος, ή δεύτερος, ή τρίτος. Σίγουρα. Έλα εξωγήινε. Εντάξει. Έλα παιδιά, το έχουμε για την κορώνα. Το έχουμε. Όλοι γιατί έχουν αυτό το χώρο. Παίζει να είναι free. Δεν το έχουν όλοι. Περισσότεροι. Π.χ. το Mr. Beast στο skin όταν είχε βγει. Που και τότε δεν είχα κάνει βίντεο, έπρεπε να κάνω. Αλλά δεν μου άρεσε πολύ η σεζόν. Δηλαδή θα μου πεις τώρα μ' αρέσει, ούτε τώρα μ' αρέσει. Δεν είναι ωραίο, δεν το έχουν κάνει, ξέρετε. Το έχουν κάνει χάλια το Stumble Guys. Έχουν βάλει αυτή την πίστα που είναι αντιγραφή της προηγούμενης. Επειδή εγώ είμαι παλιός, μ' αρέσει πιο πολύ προηγούμενη. Καλά, μπορεί και άλλος και ένας παλιός, ξέρω εγώ, σαν και εμένα. Ήμουν ο πρώτος Έλληνας YouTuber που έκανε Stumble Guys. Δείτε, ξέρω εγώ, κάποιους σαν Πάνω Dent και άλλους, πότε κάνανε βίντεο Stumble Guys και πότε έκανα εγώ. Θέλω να πάτε να το δείτε. Γιατί δεν τα έχω σβήσει τα βίντεο. Θέλω να πάτε να τα δείτε. Όχι να τα δείτε όλα. Απλά να δείτε πότε ανέβασα τα δικά μου βίντεο και πότε ανέβασαν εκείνοι τα δικά τους. Μετά από τουλάχιστον 3 μήνες εκείνοι άρχισαν να παίζουν Stumble Guys. Και οι YouTubers του εξωτερικού. Και πείτε μου, δεν είναι αδικία εκείνοι να παίρνανε λίγα view, να παίρνανε περισσότερα views αμέσως και εγώ που ήμουν από τους πρώτους. Δεν ξέρω αν ήμουν ο πρώτος, γιατί υπάρχουν και άλλα μικρά κανάλια σαν και εμένα. Γιατί να λέμε την αλήθεια, είμαι ένα μικρό κανάλι. Αν φτάσω 1000 πάλι θα είμαι μικρό. Αν φτάσω στους 30.000 θα είμαι κάπως γνωστός. Αλλά αν φτάσω εγώ 30.000 δεν νομίζω. Αλλά αν γίνει κάτι τέτοιο, μόνο με την υποστήριξή σας. Άμα δεν πατάτε like, δεν πατάτε και subscribe, τι θα γίνει? Κολοφαρδία εδώ, κολοφαρδία. Άμα δεν πατάτε like, δεν πατάτε και subscribe, εγώ τι να κάνω? Να, δείτε, έχασα επειδή με μιλάω. Και άλλη διαφήμιση, μπορεί να μην φάνηκε στο βίντεο, αλλά ήταν και άλλη διαφήμιση. Όπα. Μου βγάζε error. Μου βγάλε 2 φορές error λόγω της διαφήμισης. Λένε παιδιά ότι το Stumble Guys όταν τελειώνει στην πίστα, δηλαδή θα δείτε τώρα τι εννοώ όταν τελειώνει στην πίστα. Θα δείτε τι εννοώ, δηλαδή όταν κάνεις τερματισμό και είσαι από τους πρώτους και περιμένεις, θα σου βάζει διαφημίσεις.
Και αυτό λένε ότι μπορεί να έχει συνέπειες να σου μπαγκάρει το match και ξέρω εγώ να είσαι πρώτος και να περιμένεις και να είσαι ημιτελικό και μπρο να σε βγάζει από το match τελείως, να σε βγάζει. Να σου μπαγκάρει και να σου βγάζει error όπως έβγαλε εμένα. Αλλά εγώ δεν είχα μπει στο match ακόμη. Αλλά αυτό λένε ότι οι δημιουργοί του Family Guys θα κάνουν. Το κάνουν, φαίνεται, θα βάλουν και περισσότερες διαφημίσεις για περισσότερα έσοδα. Να βγάζουν περισσότερα λεφτά. Ξέρω εγώ. Πάντως το game έχει βάλει υπερβολικές διαφημίσεις. Παλιά όταν έπαιζα εγώ τους πρώτους καιρούς που θυμάμαι ήταν πάρα πολύ λίγες οι διαφημίσεις και δεν έδινε free skin. Τώρα δίνει free skin αλλά έχει βάλει διαφημίσεις. Καλύτερα να μην έδινε free skin. Ακόμη και τώρα βλέπετε χρυσούς MrBeast. Δηλαδή, να το είναι στον ημιτελικό, στον τελικό. Στον ημιτελικό που υποτίθεται ότι έχουν αποκλειστεί και άλλα άτομα και μπορεί να ήταν και άλλοι MrBeast, δεν το πρόσεξα. Και είναι ήδη 2 άτομα χρυσή MrBeast. Είναι σπαστικό αυτό το πράγμα, γιατί στην ουσία σε αναγκάζει να το βάλεις αυτό το skin και μετά θα το έχουν όλοι και όταν παίζεις παιχνίδι θα είναι σπαστικό γιατί όλοι θα έχουν το ίδιο skin. Και εσύ δηλαδή που θα πας να το βάλεις θα το θεωρείς σπαστικό, ότι είσαι πολύ ίδιος και θα έχεις ξέρω εγώ ένα special skin για να το φοράς γι' αυτό το λόγο. Ή που δίνουν ξέρω εγώ free skin επίτηδες, που δίνουν free skin επίτηδες και τα δίνουν ξέρω εγώ από spin. Ξέρω εγώ πάω να μπω στο free spin και μου βγάζει το ίδιο skin με έναν άλλον. Γιατί εκείνοι τα κανονίζουν αυτά. Το ποιο skin εγώ θα τύχω. Να μου βγάζει error code. Μη μου πείτε το τώρα θα κάνει update το Family Guys. Αυτή την πίτσα, ναι παιδιά, αυτή η πίτσα είναι. Αυτή η πίστα δεν την έχω παίξει ποτέ στη ζωή μου. Αυτή η πίτσα. Καλά. Είμαι ό,τι να είναι. Τώρα είμαι όντως ό,τι να είναι. Έλα ρε, γιατί εγώ να είμαι αυτός ο άτυχος ο τύπος. Δεν έχω όνομα. Κάποιος μπήκε πάνω μου και με μπάγκαρε. Από πάνω ήταν πιο γρήγορος δρόμος και με χτύπησε το τέτοιο. Δεν το πιστεύω. Παίζω λίγο άχρηστα. Έχω να παίξω τόσο καιρό Family Guys. Αλλά για έναν άνθρωπο με 46 κορώνες που του έχει κάψει εδώ και ένα χρόνο είναι λίγο κακό αυτή η επίδοση. Και ας το έχω παρατήσει, Είναι κακή αυτή η επίδοση. Ναι. Ωραία, πάμε στους 16 και τώρα θα προκληθούν λογικά 8 άτομα, είναι ημιτελικός. Άμα την πάρουμε μια κορώνα σε αυτό το βίντεο, τι να πω ρε φίλε. Το μεταξύ παλιά μου πολύ ψινάρα παιδιά, ήμουνα και πιο μικρός και έλεγα τον εαυτό μου ότι είμαι ο καλύτερος. Που ήμουνα καλός, αλλά δεν ήμουν καλύτερος. Να δείτε τώρα. Άρα ξέρετε τι λένε.
ότι η ήττα σας κάνει πιο δυνατούς. Ότι η ήττα σε κάνει πιο δυνατό. Άντε παιδιά, τελευταίος γύρος, γιατί το βίντεο δεν έχει πάει και πολύ καλά. What? Τι είναι αυτό? Παιδιά, μου έχει μπαγκάρει, το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, μου έχει μπαγκάρει. Ρε, τι γίνεται? Ρε! Άντε, τελευταίος γύρος. Γιατί δεν μας βλέπω καλά. Άντε, γιατί παίζω πολύ ξεφτυλισμένα, ρε φίλε. Παίζω πάρα πολύ χαλιά. Το καλό είναι ότι στο Brawl σας το έχω κάψει. Και άμα θέλετε, έστω και ένα άτομο άμα θέλει και πει ναι, παίξε Brawl Stars, γράψτε το please, γράψτε το άμα θέλετε να παίξω Brawl Stars. Άντε γεια ρε. Άμα θέλετε να παίξω Brawl Stars, το έχω κάψει παιδιά και είμαι πάρα πολύ καλός. Δηλαδή μέσα στα 5 μάτς θα κερδίσω τα 4 και θα χάσω το 1. Μπορεί να χάσω το 1. Το μεγαλύτερό μου strike είναι πριν μια εβδομάδα είχα 15 win strike. Αλλά το μεγαλύτερο μου είναι 38. Ωραία φίλε. Έλα, τώρα τελειώνουμε. Για μια στιγμή νομίζω ότι δεν γράφει. Εν τω μεταξύ κόβω το βίντεο. Βασικά κάνω παύση το βίντεο και δεν το βλέπετε. Είτε άμα φανεί λίγο διαφήμιση θα βάλω τέτοιο. Θα το κόψω το βίντεο. Θα κόψω κάποια σημεία. Με λίγο editing καλό θα γίνει. Δηλαδή από το κακό, από το χειρότερο στο κακό. Οπα. Πώς γίνεται να πάει μπροστά ενώ πήδηξα μόνο? Νομίζω. Δεν ακούμπησε το χέρι μου στο μπροστά. Κάτι τέτοιο. Έλα πάμε τελικό, είναι το τελευταίο μάτς και άμα πάρω κορώνα στο τελευταίο μάτς στο βίντεο, ήταν η τελευταία κορώνα του 23, θα είναι το τελευταίο μάτς στο βίντεο. Το τελευταίο μάτς στο βίντεο θα είναι το τελευταίο μάτς του 23 για μένα. Δεν πρόκειται να ξαναπαίξω στα Stumble για το 23. Έπαιξα μόνο και μόνο για το βίντεο. Γιατί φοβόμουν να μην δεν σας αρέσει το Brawl Stars. Έχω κάνει και Angry Birds βίντεο. Έτσι μην το πείτε. Δεν ξέρω εγώ κάνει Angry Birds. Δεν πρόκειται να ξανακάνω ποτέ. Πήρε 13 προβολές μόνο σε ένα μήνα. Ήταν το χειρότερο μου ever βίντεο. Εντάξει, υπάρχει και χειρότερο με live. Αλλά το προηγούμενο βίντεο Stumble Guys πήγε 268 προβολές. Φυσικά και... Την μπουνιά μου την έχω σήμερα. Δεν το πιστεύω, μου χώσε μπουνίδι ο τύπος. Τι να πω ρε, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτό είναι, για μένα είναι αδικία. Αν και δεν έπρεπε να το έχει το Stumble Bus. Σίγουρα δεν έπρεπε να το έχει το Stumble Bus.
Τι να πω, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, πατήστε like, πατήστε subscribe. Ήταν το τελευταίο βίντεο της χρονιάς και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.